Με ιδιαίτερη χαρά καλωσορίζουμε τον κύριο Κωνσταντίνο Μακέδο, τον πρόεδρο του ΤΜΕΔΕ, του φορέα που το 2024 ανέλαβε την πρωτοβουλία για τη διοργάνωση του συνεδρίου Redefining the Future Horizons, σχεδιάζοντας τις βιώσιμες στρατηγικές του αύριο. Η διοργάνωση αυτή σηματοδοτεί το όραμα και τη δέσμευση του Ταμείου να στηρίζει την καινοτομία και να συμβάλλει ενεργά στη διαμόρφωση ενός σύγχρονου, βιώσιμου και ανταγωνιστικού αναπτυξιακού μοντέλου. Χωρίς άλλη καθυστέρηση, λοιπόν, τώρα που τελείωσαν και οι φωτογραφίες, ελάτε, Πρόεδρε, να κηρύξετε επισήμως τις εργασίες του συνεδρίου, θέτοντας βεβαίως και το πλαίσιο των συζητήσεων που θα ακολουθήσουν. Αξιότιμη κύριε Διοικητά, αξιότιμη κύριε Υπουργέ, εκπρόσωποι της κυβέρνησης, αγαπητοί εκπρόσωποι ευρωπαϊκών και εθνικών φορέων, κυρίες και κύριοι εκλεκτοί προσκεκλημένοι, αγαπητές και αγαπητοί συνάδελφοι. Σας καλωσορίζω θερμά στην έναρξη του δεύτερου Διεθνούς Συνεδρίου του ΤΜΕΔΕ. Ενός συνεδρίου που έρχεται να αναδείξει τις μεγάλες προκλήσεις της εποχής και να χαρτογραφήσει τις βιώσιμες στρατηγικές του αύριο. Στρατηγικές που συνδέουν την τεχνολογική καινοτομία με τις πηγές χρηματοδότησης και τη θεσμική συνεργασία, αναδεικνύοντας την αναγκαιότητα ένταξης ενσωμάτωσης του κλιματικού κινδύνου στις υποδομές, στις κατασκευές και τις επενδύσεις. Κυρίες και κύριοι, το 2025 ήταν μια χρονιά τομή για την Ευρώπη. Μια χρονιά όπου υπήρξαν όχι απλώς πολιτικές εξαγγελίες, αλλά μεγάλης κλίμακας αποφάσεις και επενδύσεις σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Η Ευρώπη προχώρησε σε πλήρη εφαρμογή της αναθεωρημένης ευρωπαϊκής ταξινομίας, με αυστηρότερα κριτήρια για τις επενδύσεις για έργα ενέργειας, κτηρίων, νερού και υποδομών. Εφαρμόζεται πλέον το πλαίσιο υποχρεωτικών απαιτήσεων ανθεκτικότητας ως κριτήριο χρηματοδότησης και αξιολόγηση του πιστωτικού κινδύνου. Είδαμε επίσης να αναδεικνύεται με ακόμη μεγαλύτερη σαφήνεια ο ρόλος της Μεσογείου ως climate hot spot. Με βάση τα τελευταία επιστημονικά δεδομένα, η Μεσόγειος και συνεπώς η Ελλάδα αναγνωρίζεται πλέον θεσμικά ως μία από τις περιοχές που θερμαίνονται ταχύτερα από τον παγκόσμιο μέσο όρο, με άμεσες επιπτώσεις σε νερό, γεωργία, παράκτιες ζώνες και υποδομές. Επιπλέον, η Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων αύξησε το χρηματοδοτικό της όριο στα 100 δις ευρώ για το 2025. Εξέλιξη που σηματοδοτεί τη μεγαλύτερη επέκταση στην ιστορία της και μπορεί έτσι να στηρίξει έργα υποδομών, ενέργειας, δικτύων, τεχνολογίας και καινοτομίας. Προσθετικά, και σύμφωνα με την EIB, το 86% των επιχειρήσεων σχεδιάζουν νέες επενδύσεις την επόμενη διετία, βεβαιώνοντας ότι η ευρωπαϊκή επιχειρηματική κοινότητα σχεδιάζει νέα έργα και επενδύει την καινοτομία, τον εξοπλισμό και την ενεργειακή αναβάθμιση. Τέλος, και μέσα στη χρονιά που κλείνει, βλέπουμε και την επιτάχυνση του μετασχηματισμού σε επίπεδο πόλεων. Το 56% των Δήμων της Ευρωπαϊκής Ένωσης σχεδιάζει την αύξηση επενδύσεων για μείωση εκπομπών ρήπου, ενώ το 53% αύξηση των επενδύσεων για κοινωνικές υποδομές. Είναι φανερό. Η Ευρώπη μετασχηματίζει τον αστικό της χώρο, τις κοινωνικές της δομές, τις μεταφορές, την ενέργεια. Αλλά ας στρέψουμε το βλέμμα μας και στην Ελλάδα. Θα δούμε ότι το 2025 θα ταυτόχρονα μια χρονιά πίεσης αλλά και ορίμανσης. Από την μια πλευρά, αντιμετωπίζουν το αυξημένο κόστος πρώτων υλών και ενέργειας, τις αυστηρότερες απαιτήσεις για την ένταξη των ESG κριτηρίων στο επιχειρηματικό μας σχεδιασμό, αλλά και την πίεση για επενδύσεις σε τεχνολογία, προσωπικό και πιστοποιήσεις, τόσο στο δημόσιο όσο και στον ιδιωτικό φορέα. Από την άλλη, η χώρα συνέχισε να μετρά τις επιπτώσεις των μεγάλων φυσικών καταστροφών, όπως τον Ντάνιελ, με ύψος κόστους πάνω από 3,5 δις. Ο κλιματικός κίνδυνος είναι εδώ και δεν μπορούμε να τον παραβλέψουμε. Η Τράπεζα της Ελλάδος έχει ήδη προειδοποιήσει ότι χωρίς άμεση δράση το κόστος της κλιματικής κρίσης μπορεί να ξεπεράσει τα 200 δις ευρώ στο 2100. Αυτές είναι οι ισχυρές επισημάνσεις για το μέλλον και της οικονομίας. Δεν είναι απλώς αριθμοί. Κυρίες και κύριοι, όλα τα παραπάνω αναδεικνύουν το μοναδικό γεγονός που οφείλουμε να λαμβάνουμε πάντα υπόψη. Πως οι υποδομές δεν είναι μόνο έργα. Είναι μηχανισμός προστασίας και ανθεκτικότητας απέναντι στην κλιματική κρίση, στα ακραία καιρικά φαινόμενα, στη λειτουργία των αλυσίδων εφοδιασμού, στον διεθνή ανταγωνισμό και στην ενεργειακή αβεβαιότητα. Είναι μηχανισμός παραγωγικότητας, βιωσιμότητας και οικονομικής ισχύως, που θωρακίζουν τη χώρα και την ανταγωνιστικότητα της οικονομίας μας, καθώς εξασφαλίζουν την πράσινη και ψηφιακή μετάβαση, την κοινωνική συνοχή και ένα ελκυστικό επενδυτικό περιβάλλον. Η εποχή μας επιβάλλει ένα ξεκάθαρο και ρεαλιστικό σχεδιασμό, ώστε να μεταβούμε από τις υποδομές του χθες στις υποδομές με βάση το κλίμα του 50. Από αποσπασματικά έργα σε ολοκληρωμένα οικοσυστήματα υποδομών. Από παραδοσιακή υλοποίηση σε ψηφιακή παρακολούθηση και επιθεώρηση. Από λειτουργικές κατασκευές σε έξυπνες, ανθεκτικές και ενεργειακά αποδοτικές υποδομές.
από έργα με ορίζοντα χρήσης 10 ετών σε έργα με ορίζοντα γενεών. Άλλωστε, τα ακραία καιρικά φαινόμενα δεν αποτελούν εξαίρεση. Περιγράφουν τη νέα κανονικότητα. Και οι υποδομές οφείλουν πλέον να σωματώσουν από το αρχικό στάδιο της μελέτης τους κατάλληλους ελέγχους της υφιστάμενης αλλά και της μελλοντικής φέρουσας ικανότητας, ώστε να ανταποκρίνονται με επιτυχία στις νέες απαιτήσεις. Κυρίες και κύριοι, σε αυτή τη μετάβαση ο ρόλος του ΤΜΕΔ είναι τριπλός και καταλυτικός. Πρώτον, με την ενίσχυση της τεχνικής ικανότητας του κλάδου με χρηματοδοτικά εργαλεία για την ένταξη της καινοτομίας και των νέων τεχνολογιών, αλλά και την κατάλληλη συμβουλευτική για την πρόσβαση σε κεφάλαια όπως το απαιτούν οι νέες εποχές. Δεύτερον, με την ενίσχυση της διαφάνειας, της ποιότητας και της αξιοπιστίας μέσα από σύγχρονες διαδικασίες ελέγχου, αντικειμενικών κανόνων και αυστηρών προτύπων αξιολόγησης. Στόχος, η προάσπιση του δημόσιου συμφέροντος. Τρίτον, με την ενδυνάμωση του θεσμικού διαλόγου και του ευρωπαϊκού προσανατολισμού. Το πρόγραμμα του συνεδρίου μας αποτυπώνει ακριβώς αυτή τη σύνθεση. Στοχεύει να αναδείξει τη σημασία της χρηματοδότησης, την κλιματική διακινδύνευση, την ασφάλεια και τις τεχνικές προδιαγραφές, τις ευρωπαϊκές στρατηγικές, την αστική ανθεκτικότητα και την νέα μηχανική πολιτική. Σε συνδυασμό με σύγχρονες τεχνολογίες, για την καινοτομία μέσα από βιώσιμες στρατηγικές που ισορροπούν την κλιματική ευθύνη με την ανταγωνιστικότητα των εταιριών και των εθνικών οικονομιών και θωρακίζουν το κατάλληλο επενδυτικό περιβάλλον της χώρας. Η Ελλάδα πρέπει να πρωτοπορήσει με στρατηγική για τις υποδομές, με ευρεία χρήση της ψηφιοποίησης, της τεχνητής νοημοσύνης και των big data. Με έργα που μειώνουν τους κινδύνους, με ισχυρές συνεργασίες με την πολιτεία και την Ευρώπη, αλλά και του τεχνικού κόσμου και της επιστημονικής κοινότητας με την αγορά και την αυτοδιοίκηση. Κυρίες και κύριοι, αυτές τις 2 μέρες του συνεδρίου μας αξίζει να δεσμευτούμε πως μπορούμε να φτάσουμε από το γιατί στο πώς, να μεταπηδήσουμε από τη διαπίστωση στην κατεύθυνση και το σχεδιασμό, από την ανησυχία στη δράση. Είναι στο χέρι μας να σχεδιάσουμε μέσα από τη θεσμική μας συνεργασία τις βιώσιμες στρατηγικές του αύριο και να συμβάλλουμε ουσιαστικά στη διαμόρφωση ενός ρεαλιστικού και αποτελεσματικού οδικού χάρτη για ένα μέλλον που συνδέει την επιστημονική γνώση με την πράξη και την καινοτομία με την κοινωνική ευθύνη. Ως ΤΜΕΔ, δεσμευόμαστε να στηρίξουμε έμπρακτα τον τεχνικό κόσμο, να παρακολουθούμε συστηματικά τις διεθνείς εξελίξεις και να συμβάλλουμε στη δημιουργία ενός σταθερού και δίκαιου πλαισίου για τις επόμενες γενιές. Κλείνοντας την ομιλία μου, θέλω να ευχαριστήσω ιδιαίτερα τον άνθρωπο που έχει την οξυδέρκεια να αντιληφθεί εδώ και πολλά χρόνια τη σοβαρότητα του θέματος της κλιματικής κρίσης και να προειδοποιήσει για τις συνέπειες αυτή για τη χώρα μας. Τον διοικητή της Τράπεζας Ελλάδος, τον εξαιρετικό άνθρωπο και φίλο, κύριο Γιάννη Στουρνάρα, για τη στήριξή του τόσο στο περσινό μας πρώτο διεθνές συνέδριο, όσο και στο φετινό, θέτοντάς του υπό την αιγίδα της Κεντρικής Τράπεζας, αλλά και παραχωρώντας αυτό το υπέροχο κτίριο στο οποίο βρισκόμαστε σήμερα και το οποίο εγκαινιάζουμε με το πρώτο event που γίνεται στον χώρο αυτό. Επίσης, να ευχαριστήσω τον πρόεδρο του ΤΕΕ, τον κύριο Γιώργο Στασινό, για τη στήριξή του στη διοργάνωση του συνεδρίου και τη διαχρονική συνεργασία μας για την πρόοδο του τεχνικού κόσμου. Βέβαια, θερμά ευχαριστώ όλους εσάς για τη σημερινή σας παρουσία στο συνέδριό μας. Τους ευρωπαϊκούς και εθνικούς εκπροσώπους, τους ομιλητές, τους συντονιστές, τους επιστήμονες, τους συναδέλφους μηχανικούς, τους εκπροσώπους αυτοδιοίκησης, τα στελέχη της αγοράς, τους χορηγούς μας, όλους αυτούς που μας παρακολουθείτε μέσα από τη web εφαρμογή μας και βέβαια τα μέλη της διοικού σας και τα στελέχη του Ταμείου που συμβάλλαν καθοριστικά για την επίτευξη αυτής της άρτρας διοργάνωσης. Σας ευχαριστώ θερμά. Καλή επιτυχία στο συνέδριό μας και καλή αρχή στις συνεργασίες. Ευχαριστώ πολύ.